Φίλοι μου, πάμε σε μια συγκλονιστική ιστορία. Υπάρχουν κάποιες ιστορίες στο ελληνικό τραγούδι που μοιάζουν σαν να γράφτηκαν από το πιο σκοτεινό σενάριο. Ιστορίες ανθρώπων που άγγιξαν τη δόξα, αλλά η μοίρα τους έκοψε το νήμα της ζωής πάνω στο απόγειό τους. Σήμερα στο Greek Music 365 σε τυλίγουμε το κουβάρι της ζωής του Κώστα Κόλια, ενός αυθεντικού λαϊκού βάρδου που έφυγε από τη ζωή στα 35 του χρόνια, αφήνοντας πίσω του έναν ερωτικό ύμνο που ο ίδιος δεν πρόλαβε να ακούσει ποτέ να παίζει στο ραδιόφωνο. Τι συνέβη πραγματικά εκείνο το μοιραίο ξημέρωμα του Ιουνίου του 1980? Ήταν ένα απλό, τραγικό τροχαίο από την κούραση της νύχτας, ή μήπως πίσω από το τιμόνι κρυβόταν ο επαγγελματικός ανταγωνισμός, οι παραβατικές ιδιοκτησίες, οι απλήρωτες προκαταβολές και τα σκοτεινά κυκρώματα της νύχτας που ήθελα να το βγάρουν από τη μέση? Γιατί η τροχιά έκλεισε τόσο βιαστικά το φάκελο? Φίλοι μου, οτιδήποτε γνωρίζετε, γράψτε κάτω στα σχόλια. Και συνεχίζω λέγοντας ότι από τα λαϊκά της Ομόνοιας και το νομικό μπάχαλο με τις δισκογραφικές, μέχρι τη συγκλονιστική μαρτυρία του Τάκη Σούκα και τους ανατριχιαστικούς προφητικούς στίχους που τραγούδισε λίγο πριν σβήσει για πάντα. Μείνετε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο, γιατί η ιστορία που θα ακούσετε δεν είναι απλά ένα αφιέρωμα, είναι ένα ταξίδι στα πιο βαθιά και σκοτεινά μυστικά της ελληνικής νύχτας. Πάμε να πάρουμε τα πράγματα όμως από την αρχή. Και εδώ θέλω να τονίσω ότι το χάσμα των γενεών και μία φωνή που σημάδεψε το λαϊκό τραγούδι είναι ο Κώστας Κόλιας. Μας ζητήσατε πάρα πολύ ένα συγκεκριμένο όνομα, αυτό του Κώστα Κόλια, ένα καλλιτέχνη που η ιστορία του κουβαλάει έναν σπάνιο συνδυασμό δόξας, αυθεντικότητας, αλλά και μιας μεγάλης πρόωρης απώλειας. Και όπως καταλάβατε, σήμερα κάνουμε ένα βαθύ αφιέρωμα στον Κώστα Κόλια που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ στο ελληνικό YouTube. Να πούμε ότι το καταλαβαίνετε κι εσείς, το βλέπετε καθημερινά. Αν ρωτήσεις έναν νέο άνθρωπο σήμερα, το πιθανότερο είναι ότι το όνομα Κώστας Κόλιας δεν του λέει απολύτως τίποτα. Η σημερινή γενιά, εθισμένη σε μεγάλο βαθμό στους ήχους της hip hop και της trap μουσικής, όπου συχνά οι αηδοί κραυγάζουν και το αποτέλεσμα βαφτίζεται ερμηνεία, δείχνει να απαξιώνει το λαϊκό τραγούδι. Και αναρωτιέται κανείς πόσο άτυχοι είναι τελικά οι νέοι της εποχής μας που αγνοούν έναν τέτοιο ιδιαίτερο καλλιτέχνη. Αν κάτσεις και ακούσεις έστω και λίγα λεπτά από τα αριστουργήματά του, είναι σίγουρο πως θα σου σηκωθεί η τρίχα κάγγελο και θα αναθεωρήσεις τις απόψεις σου για το τι σημαίνει μουσική με πάθος, ερμηνεία και κατάθεση ψυχής. Η ξενομανία και ο τυφλός μιμητισμός του αμερικανικού τρόπου ζωής μας έχουν οδηγήσει δυστυχώς στο να συνομπάρουμε κάθε τι που μυρίζει η Ελλάδα. Ωστόσο, για όσους ανήκουν στον κόσμο της γνήσιας λαϊκής μουσικής και αναζητούν τα παλιά καλά τραγούδια, δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχουν σιγοτραγουδήσει τις επιτυχίες του. Αυτό αποδεικνύεται περίτρανα από τις εκατοντάδες χιλιάδες και τα εκατομμύρια προβολών που συγκεντρώνουν τα κομμάτια του στο YouTube. Μιλάμε για έναν καλλιτέχνη που είναι ανενεργός εδώ και δεκαετίες, που δεν τον προβάλλει κανένα τηλεοπτικό κανάλι για να τον κρατάει στην επικαιρότητα. Κι όμως ο κόσμος τον αναζητά και τον ακούει φανατικά. Πολλοί μελετητές του ελληνικού τραγουδιού συμφωνούν σε κάτι. Αν αυτός ο άνθρωπος δεν έφευγε από τη ζωή με τόσο μοιραίο, άδικο και περίεργο τρόπο, σήμερα θα συντεταλέγονταν ανάμεσα στους μεγαλύτερους και κορυφαίους βάρδους όλων των εποχών στη χώρα μας. Η δισκογραφική του πορεία κράτησε μόλις 4 χρόνια, από το 1976 έως και το 1980. Μέσα σε αυτή τη σύντομη δισκογραφική άνοιξη κατάφερε να κυριαρχήσει στις πίστες, να βγάλει εξαιρετικούς δίσκους, να κάνει μεγάλες συνεργασίες
και να μαζεύει ορδές κόσμο στα κέντρα όπου εμφανιζόταν. Η ιστορία του φέρνει στο μυαλό πολλών μία άλλη τραγική φιγούρα των ημερών μας, τον Παντελή Παντελίδη, ο οποίος επίσης από το 2012 μέχρι το ξαφνικό του τέλος το 2016 έδωσε νέες δυνατές νότες στο λαϊκό πεντάγραμμο και χάθηκε κι αυτός τόσο άδικα στην άσφαλτο. Κοιτάξτε φίλοι μου τι ομοιότητες, τι παιχνίδια παίζει η μοίρα, 4 χρόνια ο ένας, 4 χρόνια κι ο άλλος, και μιλάμε για από τις πιο δυνατές φωνές που δεν μπόρεσαν να ξετυλίξουν το κουβάρι της ελληνικής λαϊκής μουσικής. Και πάμε λοιπόν να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή για να θυμηθούν οι παλιότεροι και να μάθουν οι νεότεροι ποιο ήταν αυτό το φαινόμενο που λέγεται Κώστας Κόλιας. Ο Κώστας Κόλιας γεννήθηκε στα Καλύβια Αττικής, ένα χωριό της Ανατολικής Αττικής στον Θωρικό, το 1945, και κάποιες πηγές αναφέρουν λανθασμένα ως έτος γέννησης το 1947. Και από τα σχολικά του χρόνια ξεχώριζε για το ταλέντο και την καλή φωνία του. Τραγουδούσε συνεχώς στις παρέες, στο σχολείο, μόνος του στο σπίτι, και ήταν ξεκάθαρο πως ο επαγγελματικός του προσανατολισμός θα ήταν το τραγούδι. Ξεκίνησε να εμφανίζεται σε νυχτερινά κέντρα και τοπικά πανηγύρια, κυρίως στην περιοχή των Μεσογείων, αποκτώντας γρήγορα ένα πολύ θερμό δικό του κοινό. Η μεγάλη ευκαιρία δεν άργησε να έρθει. Η ιδιαίτερη φωνή τράβηξε την προσοχή δύο κορυφαίων δημιουργών της εποχής, του στιχουργού Κώστα Βίρβου και του συνθέτη Θεόδωρου Δερβενιώτη. Αυτοί οι δύο σπουδαίοι άνθρωποι του εμπιστεύτηκαν τα δύο πρώτα του τραγούδια, τα οποία κυκλοφόρησαν το 1975 από την εταιρεία Federal Gramophone. Ήταν τα κομμάτια «Σήμερα φίλοι μου δεν υπάρχουν» και «Κατεδαφίζεται». Αμέσως μετά ο Κόλιας παίρνει μεταγραφή για μια άλλη εταιρεία της εποχής, την Polyphone. Η Polyphone στα χρόνια του 70 και του 80 ήταν μια μικρή αλλά πολύ δυναμική εταιρεία που έκανε πραγματική κατάσταση στη νύχτα. Στο δυναμικό της ανήκαν καλλιτέχνες που αργότερα έγιναν πρώτα ονόματα, όπως η Φωτεινή Μαυράκη, ο Δημήτρης Κοντολάζος, ο Γιώργος Μαργαρίτης, ο Πάνος Μαρίνος και ο Νίκος Πάνος. Τα τραγούδια αυτά, οι επικριτές της εποχής και το κατεστημένο, τα χαρακτήριζαν υποτιμητικά ως τα λαϊκά της Ομόνοιας, παραγνωρίζοντας και υποβαθμίζοντας τις τεράστιες φωνητικές ικανότητες αυτών των ερμηνευτών. Στην πραγματικότητα, η χρειά του Κόλια και το ρεπερτόριο που υπηρέτησε σε αυτά τα χρόνια προετοίμασαν το έδαφος πάνω στο οποίο κινήθηκε αργότερα ο Γιώργος Μαργαρίτης, ενώ τα τραγούδια του δεν απήχαν πολύ από το ύφος με το οποίο γνώρισε τεράστια επιτυχία ο Στράτος Διονυσίου στις αρχές της δεκαετίας του 80. Μέσα από τις συνθέσεις του Τάκη Σούκα, όπως το «Υποκρίνεσαι», «Θυμήσου», «Άκου βρε φίλε», «Δεν τελειώνει», «Μιλάμε για ύμνος φίλοι μου». Στην Polyphone ο Κώστας Κόλιας μπαίνει δυναμικά στο στούντιο και ξεκινάει μία σειρά από κυκλοφορίες που θα άφηναν εποχή. Το 1976 κυκλοφορεί τον πρώτο του μεγάλο προσωπικό δίσκο LP με τίτλο «Αν σε χάσω αν». Ήταν μια δουλειά με γνήσιο λαϊκό χρώμα σε μουσική των Βασίλη Βασιλιάδη και Γιώργου Μπούρα και στίχος του Γιάννη Κιούρκα, Τάκη Κολέτη, Παρασκευής Πολίτου και άλλων. Ο δίσκος προκάλεσε αίσθηση και έδειξε μια αυθεντική φωνή που, αν και είχε ακόμα περιθώρια βελτίωσης, εξελισσόταν ραγδαία. Στο άλμπουμ αυτό περιλαμβανόταν τα εξής τραγούδια: «Εγώ γεννήθηκα καλό παιδί», «Όταν μικρό με φυλάς», «Καλά είσαι», «Η φεγγαρό πρόσωπη», «Μπαμπάς και μάνας κόρη», «Την πόρτα σου με ένα βαρύ αναστραβμό», «Κι αν έγινα αλήτης», «Αν σε χάσω αν», «Τα μάτια σου τα αράπικα», «Ο άνθρωπός σου είσαι εσύ», «Τα καράβια μου», «Θα σου κάνω πλάκα» και «Γυάλασα φιγιαλί. Το 1977
έρχεται η στιγμή για την πρώτη του μεγάλη συνεργασία με τον σπουδαίο συνθέτη Τάκη Σούκα και τον αξέχαστο στιχουργό Ηρακλή Παπασιδέρη. Καρπός αυτής της συνάντησης ήταν το LP «Οι καρδιές που αγαπάνε» Πόλυφων. Πολλοί λάτρες του λαϊκού τραγουδιού θεωρούν ότι σε αυτόν το δίσκο κρύβονται μερικές από τις καλύτερες και πιο ποιοτικές ερμηνείες του Κόλια. Τα κομμάτια που ξεχώρισαν και αγαπήθηκαν ήταν «Τα καυτά σου τα φιλιά», «Παράνομη δεν είναι η αγάπη», «Μη με ρωτάτε», «Το γυναικείο φύλλο», «Βασανισμένη καρδιά», «Τελευταία επιθυμία», «Είσαι εγωίστρια», «Ή εκείνον ή εμένα», «Αυτός είμαι, ακόμα σ' αγαπώ». Τι κι αν παντρεμένος, με τον Πασίνο στο στίχο, οι καρδιές που την πατάνε έχουνε δικαίωμα να ξαναγαπάνε και το σήκω να χορέψεις. Το 1978 ο Κώστας Κόλιας κυκλοφορεί το τρίτο του LP με τίτλο «Μπούζουκο και λαϊδίσματα», Πόλυφων επίσης, αυτή τη φορά σε μουσική του Αντώνη Κατινάρη. Ο δίσκος είχε ένα πιο παιχνιδιάρικο, ζωντανό στυλ, πολύ χαρακτηριστικό για την ατμόσφαιρα της εποχής εκείνης στα νυχτερινά κέντρα. Παρά το γεγονός ότι εμπορικά ο δίσκος δεν γνώρισε την τεράστια επιτυχία των προηγούμενων, περιείχε εξαιρετικά κομμάτια που το κοινό αποθέωνε στις ζωντανές εμφανίσεις. Τα τραγούδια του δίσκου ήταν 12 η ώρα Νταν, «Κι αν έγινα κουρέλι», «Νίτσα καλέ», «Ο Βοριάς θα τα σαρώσει», «Χαρτιά από τον υπόδρομο», «Μία ζωή στην αδικία», «Διπλωμάτισα», «Γυρνώ ξενύχτης», «Να βρεις άλλον να κάψεις», «Μην κλαις για αυτούς που φεύγουν», «Η θεατρίνα» και «Τα καπηλιά». Καλά εδώ φίλοι μου, μιλάμε για την απόλυτη λαϊκή κουλτούρα. Και πάμε να δούμε το νομικό μπάχαλο, η μεταγραφή στη Μήνος και ο ύμνος «Έρωτα μου αγιάτρευτε». Και φτάνουμε στο κομβικό έτος του 1980. Η φήμη του Κόλια έχει ξεφύγει από τα στενά όρια των Μεσογείων. Τραγουδάει πλέον σε μεγάλα λαϊκά μαγαζιά της Αθήνας 6 με 7 νύχτες την εβδομάδα και η ραβδαία άνοδός του αναγκάζει τη Μήνος, μία από τις μεγαλύτερες και ισχυρότερες δισκογραφικές εταιρείες της χώρας, να του κάνει πρόταση και να του δώσει μεταγραφή. Ο Κόλιας υπογράφει στη Μήνος και μπαίνει αμέσως στο στούντιο, ξεκινώντας την ηχογράφηση ενός νέου δίσκου σε μουσική του Αντώνη Ρεπάνη, ενώ τα υπόλοιπα μισά τραγούδια είχε κανονιστεί να τα γράψει ο Τάκης Σούκας. Όμως υπήρχε ένα σοβαρό νομικό κόλλημα. Σύμφωνα με το συμβόλαιο που είχε υπογράψει παλιότερα, ο Κόλιας χρωστούσε ακόμα έναν δίσκο στην Πόλυφων. Μπροστά στον ορατό κίνδυνο να βρεθεί αντιμέτωπος με βαριές νομικές και οικονομικές συνέπειες από την παλιά του εταιρεία, ο τραγουδιστής έπρεπε να δράσει γρήγορα. Έτσι έρχεται σε συνεννόηση με τον Τάκη Σούκα και τον Ηρακλή Παπασιδέρη. Μπαίνουν εσπευσμένα στο στούντιο του Πυρκόπουλου και ηχογραφούν άρον 12 τραγούδια, ώστε να εκπληρώσει τις συμβατικές του υποχρεώσεις και να αποδεσμευτεί οριστικά. Αυτός ο δίσκος χρέος κυκλοφόρησε με τίτλο «Έρωτα μου αγιάτρευτε» από την Πόλυφων. Φυσικά στο άλμπουμ αυτό δεσπόζει το ομότιτλο κομμάτι, ένας αληθινός ερωτικός ύμνος που έμελε να γράψει ιστορία. Πάει και ο δίσκος ήταν γεμάτος από εξαιρετικά λαϊκά κομμάτια, όπως «Είναι κρίμα», «Στο είπα και στο ξαναλέω», «Ζητιάνο με κατάντησες», «Λαθρέα και παράνομα», «Στα ζάρια βασάνισέ με», «Έρωτα μου αγιάτρευτε», αυτός ο ύμνος φίλοι μου, «Ένα το κρατούμενο για εκείνη», «Άμα τρελάθηκες εσύ, να είχα χαρά να μοίραζα κι εγώ είμαι το θύμα σου». Η λατρεία του κόσμου για το «Έρωτα μου αγιάτρευτε» ήταν κάτι το συγκλονιστικό. Χαρακτηριστική είναι η προσωπική ιστορία ενός μετανάστη από την Αυστραλία, ο οποίος ολόκληρος γέροντας πια διηγούταν πως εκείνη την εποχή ταξίδεψε από την άλλη άκρη της υδρογείου στην Ελλάδα μόνο και μόνο για να ακούσει τον Κόλια ζωντανά. Ακούστε φίλοι μου,
Όταν μπήκε στο μπουζουτσίδικο και ο Κόιας άρχισε να ερμηνεύει το έρωτά μου αγιάτρευτε, ένιωσε ολόκληρο το σώμα του να μουδιάζει από τη συγκίνηση, μία εμπειρία που δεν ξαναέζησε ποτέ στη ζωή του. Όμως η μοίρα έπαιξε το πιο σκληρό της παιχνίδι. Την ώρα που το τραγούδι άρχισε να κυκλοφορεί, να παίζει στα ραδιόφωνα και να γνωρίζει πρωτοφανή επιτυχία, ο Κώστας Κόιας ήταν ήδη νεκρός. Δεν πρόλαβε να ακούσει ποτέ τη μεγαλύτερη επιτυχία της ζωής του. Και πάμε, φίλοι μου, στο μοιραίο τροχαίο. Εδώ πρόκειται ή για θεωρίες συνωμοσίας ή για πραγματικότητα. Ξημερώματα Τετάρτης 4 Ιουνίου του 1980, ο Κώστας Κόιας, 35 ετών, έχοντας μόλις τελειώσει το εξαντλητικό του πρόγραμμα στο νυχτερινό κέντρο, παίρνει το αυτοκίνητό του για να επιστρέψει στο σπίτι του στα Καλύβια. Καθώς οδηγούσε στο δρόμο Λαγονησίου Καλυβίων, το όχημά του βγαίνει ξαφνικά από την πορεία του, πλαγιάζει στο ορήθρο του δρόμου και προσκρούει με σφοδρότητα πάνω σε μία κολόνα, ένα δέντρο ή στα βράχια. Επειδή το τροχαίο αυτό συνέβη ακριβώς πάνω στο απόγειο της δόξας του και κάτω από περίεργες συνθήκες, ο καλλιτεχνικός κόσμος συγκλονίστηκε και οι φήμες άρχισαν να οργιάζουν. Πολλοί τότε μίλησαν ανοιχτά για στημένο ατύχημα και για μια καλά οργανωμένη δολοφονία. Ακούστηκαν διάφορες σκοτεινές εκδοχές. Επαγγελματικός ανταγωνισμός, ότι το λόμπι της νύχτας και κάποιες παραβατικές ιδιοκτησίες νυχτερινών κέντρων ενοχλήθηκαν από τη ραδαία άνοδο αυτού του παιδιού και δεν ήθελαν να ανέβει περισσότερο. Ακούστηκαν για οικονομικές διαφορές. Κάποιοι ισχυρίζονταν ότι ο Κόιας είχε λάβει μια μεγάλη προκαταβολή από κάποιους ανθρώπους της νύχτας και δεν υλοποίησε τις τραγουδιστικές του δεσμεύσεις για τις οποίες είχε πληρωθεί. Ακούστηκε για τον κόσμο των ναρκωτικών. Κυκλοφόρησε η φήμη ότι ο τραγουδιστής είχε μπλέξει σε περίεργες δοσοληψίες με κυκλώματα ουσιών και δεν είχε καταβάλει το κατάλληλο αντίτιμο. Οι υποστηριχτές αυτών των θεωριών τόνιζαν μάλιστα ότι η τροχαία έκλεισε βιαστικά το φάκελο, αγνοώντας τις ενδείξεις και χωρίς να δώσει καμία σημασία στις φήμες για τις ξεκαθάρισμα λογαριασμών από τη μαφία της νύχτας. Ποια είναι όμως η πραγματική αλήθεια? Ο μεγάλος συνθέτης Τάκης Σούκας, μιλώντας στον Νίκο Πορτοκάλογλου στην τηλεοπτική εκπομπή «Μουσικό κουτί», ξεκαθάρισε το τοπίο και απομυθοποίησε τις θεωρίες συνωμοσίας. Ο Κόιας δεν πέθανε ακαριέα στο δρόμο. Μετά το τροχαίο μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο, όπου νοσηλεύτηκε και έδωσε μάχη για περίπου 1 μήνα. Το θανάσιμο χτύπημα ήταν στο στομάχι, ένα σημείο όπου ο τραγουδιστής αντιμετώπιζε ήδη κάποια προβλήματα υγείας. Άνθρωποι που γνωρίζουν πολύ καλά το περιβάλλον και τους στενούς φίλους του Κώστα Κόια απέρριψαν κατηγορηματικά τα περί μαφίας. Η πιο πιθανή και λογική εκδοχή είναι ότι ο τραγουδιστής, εξαντλημένος από τα εξοντωτικά ωράρια, 6 με 7 μέρες εργασίας την εβδομάδα και έχοντας καταναλώσει περισσότερο αλκοόλ από το κανονικό, έχασε τον έλεγχο του αυτοκινήτου. Η δεύτερη εξίσου πιθανή εκδοχή είναι ότι απλά τον πήρε ο ύπνος πάνω στο τιμόνι από την κούραση. Στον τόπο του δυστυχήματος δεν βρέθηκε κανένα στοιχείο που να δείχνει ότι τον έκλεισε ή τον εμβόλισε άλλο όχημα. Η αλήθεια είναι ότι η κούραση και η νύχτα αποδείχθηκαν για άλλη μία φορά μοιραίες. Και πάμε, φίλοι μου, στη μεταθανάτια δόξα και το προφητικό αντίο. Παρά το θάνατό του, οι 2 δισκογραφικές εταιρείες είχαν στα χέρια τους έτοιμο ηχογραφημένο υλικό. Όταν κυκλοφόρησε το «Έρωτά μου αγιάτρευτε», η συγκίνηση του κόσμου μετατράπηκε σε ένα πρωτοφανές κύμα λατρείας. Μέσα σε μόλις 1 εβδομάδα, ο Τάκης Σούκας
άκουσε έκπληκτος την Πίτσα Παπαλοπόλου να το ερμηνεύει στις πίστες, ενώ στη συνέχεια το τραγούδισαν σχεδόν όλοι οι μεγάλοι μεταγενέστεροι λαϊκοί ερμηνευτές, μετατρέποντάς το σε έναν διαχρονικό φαινόμενο που ακούγεται μέχρι και σήμερα 46 χρόνια μετά. Την ίδια ακριβώς περίοδο η εταιρεία Μήνος κυκλοφόρησε τα τραγούδια που είχε προλάβει να γράψει ο Κόλιας πριν από το δυστύχημα. Ήταν 6 τραγούδια σε μουσική του αξέχαστου Αντώνη Νεπάνη. Επειδή το υλικό δεν έφτανε για ολόκληρο δίσκο, η Μήνος κυκλοφόρησε ένα LP, split, μοιρασμένο δηλαδή. Η μία πλευρά ανήκε στον Κόλια με τίτλο «Τα τελευταία μου τραγούδια» και η άλλη πλευρά είχε 6 τραγούδια με ερμηνεύτρια την Έλενα Κωστή υπό το γενικό τίτλο «Κι όμως μ' αρέσει». Τα 6 τελευταία τραγούδια που ερμήνευσε ο Κώστας Κόλιας σε μουσική Αντώνη Νεπάνη ήταν τα εξής: «Έριξες λάδι στη φωτιά», «Όλα κι όλα», «Γεννήθηκα Παρασκευή», «Σε χρειάστηκα», «Βαριά κουβέντα ο χωρισμός» και «Περιεχόμενο 0». Οι κριτικοί και οι φίλοι του λαϊκού τραγουδιού θεωρούν ότι τα 2 τελευταία «Βαριά κουβέντα ο χωρισμός» και «Περιεχόμενο 0» είναι, μαζί με το «Έρωτά μου αγιάτρευτε», ό,τι καλύτερο και πιο όριμο ερμήνευσε ποτέ ο Κόλιας. Ο δίσκος έκανε εξαιρετικές πωλήσεις μετά θάνατον, με τον κόσμο να σπέβδει να αγοράσει το τελευταίο αντίο του αγαπημένου τραγουδιστή. Το πιο ανατριχιαστικό όμως στοιχείο κρύβεται στους στίχους του Γιάννη Καπλάνογλου για το τραγούδι «Έριξες λάδι στη φωτιά». Λες και η μοίρα ήθελε να παίξει ένα προφητικό παιχνίδι. Ο Κώστας Κόλιας, έχοντας στο πλάι του ως βασικό συνεργάτη τον σπουδαίο δεξιοτέχνη του μπουζουκιού Σπύρο Λιώση, ηχογράφησε λίγο πριν το τέλος του αυτούς τους στίχους. «Απ' τη ζωή στα σύνορα εγώ θα φύγω σήμερα και έχεις εσύ τα κρίματα που πήρες λάθος βήματα». Ο Κώστας Κόλιας υπήρξε ένας πιστός στρατιώτης τραγουδιού. Μέσα σε μόλις 4 χρόνια άφησε πίσω του μια βαριά κληρονομιά. Φίλοι μου, άλλοι σε περισσότερα χρόνια δεν έχουν αφήσει τίποτα, και ο Κώστας Κόλιας άφησε μέσα σε 4 χρόνια τραγούδια που τα τραγουδάμε ακόμη και σήμερα. Ήταν μια μεγάλη ελπίδα, ένα νέο κύμα για το ελληνικό λαϊκό τραγούδι της δεκαετίας του 80 που μόλις άνθιζε και απλωνόταν στα πόδια του. Χάθηκε νωρίς και άδικα, αλλά το «Έρωτά μου αγιάτρευτε» και η υπόλοιπη μουσική του θησαυρή θα αντέξουν στο χρόνο για πάντα. Και κάπως έτσι, με αυτούς τους ανατριχιαστικούς προφητικούς στίχους, γράφτηκε ο επίλογος για έναν από τους πιο αδικημένους βάρδους του λαϊκού μας τραγουδιού. Όμως, όσο κι αν η επίσημη εκδοχή μιλάει για ένα τραγικό ατύχημα λόγω κούρασης, τα ερωτήματα θα πλανώνται για πάντα πάνω από τον δρόμο Λαγονισίου Καλυβίων. Ήταν όντως ο ύπνος στο τιμόνι, ή μήπως εκείνο το ξημέρωμα της 4ης Ιουνίου του 1980 η μαφία της νύχτας εισέπραξε ένα χρέος που δεν ξεπληρώθηκε ποτέ? Γράψτε τα σχόλια σας από κάτω. Τα μεγάλα συμφέροντα των παραβατικών ιδιοκτητών, ο αμήλικτος επαγγελματικός ανταγωνισμός και οι σκοτεινές λοσοληψίες της αθηναϊκής νύχτας. Είναι γνωστό ότι εκείνη την εποχή δεν συγχωρούσαν λάθη. Η νύχτα ήταν σκληρή, φίλοι μου. Μήπως τελικά η τροχιά έκλεισε το φάκελο τόσο βιαστικά επειδή κάποιοι έπρεπε να μείνουν στο σκοτάδι? Η αλήθεια είναι ότι ο Κώστας Κόλιος πήρε τα μεγαλύτερα μυστικά μαζί του. Σε αυτό το σημείο θέλω τη δική σας γνώμη. Εσείς τι πιστεύετε ότι συνέβη πραγματικά εκείνη τη νύχτα? Ήταν ένα άτυχο παιχνίδι της μοίρας ή ένα στημένο καρτέρι θανάτου? Και ειδικά εσείς, οι παλαιότεροι, που ίσως προλάβατε τον Κόλια στις πίστες ή ζήσατε τη νύχτα της δεκαετίας του 70 και του 80, τι ακουγόταν τότε στα πινιαδάκια, τι ψιθύριζε η πιάτσα για το χαμό του?
Γράψτε μας κάτω τώρα στα σχόλια τη δική σας άποψη, γιατί η ιστορία γράφεται από εμάς τους ίδιους. Ισχύει ότι η εταιρεία έχει αναγκάσει τον Κώστα Κόλλια να κάνει αυτό το δίσκο που είχε μέσα αυτό το τραγούδι και έμελε να είναι η μεγάλη του επιτυχία, την οποία και δεν κατάφερε να απολαύσει γιατί έφυγε από τη ζωή τις ημέρες ηχογράφησης. Πείτε μας. Είναι μοιραίο τραγούδι. θλιβερή η ιστορία αυτή, αλλά εγώ το έγραψα γιατί ήμουν ερωτευμένος εκείνο τον καιρό. Ο Κόλλιας ήταν σε μια εταιρεία μικρή, την Polyphone. Μαλώνει με τον εταιριάρχη, φεύγει και πάει στη Μήνος και τραγουδάει 6 τραγούδια και μου ζητάει και εμένα άλλα 6 τραγούδια από το ρεπάνι. Δεν του τα δίνω γιατί εγώ πηχστός τώρα εκεί στο Polyphone και του κάνει μήνυση και κάθομαι μέσα σε μια εβδομάδα και γράφω τα τραγούδια συν και το έρωτά μου. Αγιάτροφτε. Έρχεται αναγκαστικά ο Κόλλιας να τραγουδήσει, δεν το έκανε, δεν το έπαιρνε λεφτά. Έρχεται πήγαμε σε ένα στούντιο στο Πυρκόπουλο, πιο πάνω από το Κάραβελ και το είπε τα τραγούδια, αλλά τραγουδούσε τότε στο κέντρο Αθήνε, στη Συγκρού μαζί με την Πίτσα Παπαδοπούλου, εγώ ήμουνα με τον Τελάρα και την Αλεξίου και πάνω που μου έλεγε κοίταξε φύγε από εκεί, έλα να σου δώσω 30.000. Ήταν 7 μέρες το 7ήμερο οι μέρες τότε που δουλεύαμε. Έλα να σου δώσω 30.000 δραχμές. Μου λέει να συνοδεύεις μόνο εμένα στις δύο εμφανίσεις. Εγώ με τον Τελάρα έπαιρνα 3.000 στη Διαγώνιο. Δεν μπορούσα να πάρω παραπάνω. Δεν πήγα βέβαια γιατί... Σοφά έπραξες. Ήταν ο Κώστας και φεύγει από έμενε στο Λαγονίσι και φεύγει με τα μάξι τρέχοντας, είχε ραντεβού εδώ στην Αθήνα και πέφτει στα βράχια και σκοτώνεται, είναι στο νοσοκομείο 1 μήνα σε αφασία, πεθαίνει, δεν το ακούει το τραγούδι. Αυτό το δίσκο δεν πρόλαβε τον ακούσει. Δεν πρόλαβα έτσι μια εβδομάδα να περάσει και το ακούω ξαφνικά από την Πίτσα Παπαδοπούλου. Καλά, αυτή η ιστορία του τραγουδιού είναι σαν ελληνική ταινία. Και αφού φίλοι μου φτάσαμε σε αυτό το σημείο και αναλύσαμε όλα τα στοιχεία που μπορέσαμε να συλλέξουμε για αυτή τη μυστηριώδη υπόθεση και το θάνατο ενός ελπιδοφόρου λαϊκού τραγουδιστή, ελπίζουμε να καλύψαμε κάποια κενά τα οποία ποτέ δεν απαντήθηκαν. Αν σας άρεσε αυτό το βαθύ αφιέρωμα, κάντε ένα like, γραφτείτε στο κανάλι του Greek Music 365 και πατήστε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα μυστικό από την ιστορία του ελληνικού τραγουδιού. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε καλά και να ακούτε μόνο αληθινά λαϊκά. Και να βλέπετε όλες τις ιστορίες που αναλύουμε μέσα από αυτό το μοναδικό κανάλι, όλες τις βιογραφίες των λαϊκών μας βάρδων. Εις το επανειδήν φίλοι μου.